Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί γεννήθηκες ακριβώς σε αυτή την οικογένεια? Γιατί η μητέρα σου είναι αυτή που είναι και όχι κάποια άλλη? Αυτή η φαινομενικά απλή ερώτηση κρύβει μέσα της ένα από τα βαθύτερα μυστήρια της ύπαρξής μας. Η αλήθεια είναι πως η ψυχή σου δεν βρέθηκε εδώ τυχαία. Πολύ πριν πάρεις την πρώτη σου ανάσα, πολύ πριν ανοίξεις τα μάτια σου σε αυτόν τον κόσμο, η ουσία σου, η αληθινή, άειλη ύπαρξή σου, είχε ήδη κάνει μια συνειδητή επιλογή. Μια επιλογή που θα άλλαζε για πάντα την πορεία της γήινης διαδρομής σου. Φαντάσου για λίγο ότι βρίσκεσαι σε έναν τεράστιο χώρο, γεμάτο εκατομμύρια ψυχές, έτοιμες να ενσαρκωθούν. Κάθε μία έχει τη δυνατότητα να επιλέξει τις συνθήκες της επόμενης ζωής της, τη χώρα, την εποχή, την οικογένεια και κυρίως τη μητέρα της. Αυτό δεν είναι φαντασία. Είναι μια πνευματική πραγματικότητα που διέπει την ύπαρξή μας. Η ψυχή σου παρατήρησε χιλιάδες πιθανά σενάρια. Θα μπορούσε να διαλέξει μια πλούσια οικογένεια ή μια φτωχή, μια γαλήνια ζωή ή μια γεμάτη προκλήσεις. Μα ανάμεσα σε άπειρες πιθανότητες, επέλεξε ακριβώς αυτήν που ζει σήμερα. Αυτό σημαίνει ότι τίποτα δεν είναι τυχαίο. Δεν υπάρχουν καλές ή κακές τύχες, ούτε λάθος επιλογές. Κάθε λεπτομέρεια, κάθε χαρακτηριστικό της μητέρας σου, κάθε επαναλαμβανόμενη συμπεριφορά της, είχε εξεταστεί προσεκτικά από την ψυχή σου πριν έρθει στη ζωή. Αλλά γιατί θα έκανε κάτι τέτοιο? Γιατί να διαλέξει συνειδητά μια σχέση που μπορεί να είναι δύσκολη, επώδυνη ή ακατανόητη? Η απάντηση βρίσκεται στη φύση της ψυχής. Η ψυχή δεν έρχεται στη γη για άνεση ή ευκολία. Έρχεται για ανάπτυξη, για εξέλιξη, για εμπειρία. Και η εξέλιξη δεν γεννιέται ποτέ μέσα από τη στασιμότητα. Χρειάζεται προκλήσεις, συγκρούσεις, συναισθηματικά ρήγματα. Και γι' αυτό επιλέγει ανθρώπους που μπορούν να της προσφέρουν ακριβώς αυτά τα μαθήματα. Η μητέρα σου είναι ένας από αυτούς. Σκέψου το σαν ένα παιχνίδι που αρχίζει πριν τη γέννησή σου. Όπως ο παίκτης που διαλέγει επίπεδο δυσκολίας, έτσι και η ψυχή σου διάλεξε το περιβάλλον, τις συνθήκες και τον άνθρωπο που θα σε βοηθούσαν να μάθεις όσα χρειάζεσαι. Δεν σημαίνει ότι η μητέρα σου είναι τέλεια με την ανθρώπινη έννοια. Είναι όμως τέλεια για το μάθημα που χρειάζεται η ψυχή σου. Αν η μητέρα σου είναι υπερπροστατευτική, η ψυχή σου ήθελε να μάθει ανεξαρτησία. Αν είναι ψυχρή και απόμακρη, ήθελε να ανακαλύψει την αυτοαγάπη. Αν είναι επικριτική, ήθελε να χτίσει αυτοπεποίθηση. Κάθε πτυχή της προσωπικότητάς της, κάθε λέξη, κάθε σιωπή, είναι ένα κομμάτι της συμφωνίας που κάνατε, όχι τιμωρία, αλλά ευκαιρία. Όταν δεις τα πράγματα μέσα από αυτό το πρίσμα, αλλάζει τα πάντα. Σταματάς να βλέπεις τον εαυτό σου σαν θύμα της μοίρας και αρχίζεις να αναγνωρίζεις τη βαθιά σοφία πίσω από τις εμπειρίες σου. Κάθε τι που σε πλήγωσε, κάθε παρεξήγηση, κάθε απουσία ή αυστηρότητα δεν ήρθαν για να σε μειώσουν, αλλά για να σε οθήσουν να βρεις τη δική σου δύναμη. Γιατί τελικά η ψυχή σου δεν επέλεξε τη μητέρα σου για να τη λατρέψεις, αλλά για να εξελιχθείς μέσα από τη σχέση μαζί της. Όμως αυτή η επιλογή δεν έγινε μονομερός. Δεν είσαι ο μόνος που έκανε αυτή τη συμφωνία. Η μητέρα σου, η ψυχή πίσω από το πρόσωπο, τα λόγια και τις πράξεις, συμμετείχε εξίσου. Πριν ενσαρκωθείτε, οι δύο ψυχές σας συναντήθηκαν σε ένα ανώτερο πεδίο. Εκεί, χωρίς σώμα και χωρίς χρόνο, κοιταχτήκατε και συμφωνήσατε. Όπως δύο ταξιδιώτες που κάθονται σε ένα καφέ λίγο πριν από μια μεγάλη αποστολή, κοιτάζονται στα μάτια και λένε «Εγώ θα σε βοηθήσω με αυτό, εσύ θα με βοηθήσεις με εκείνο. Ό,τι κι αν γίνει, δεν θα ξεχάσουμε τη συμφωνία». Αυτό το πνευματικό συμβόλαιο είναι βαθύτερο από οποιαδήποτε ανθρώπινη υπόσχεση. Καθορίζει όχι μόνο τη σχέση μητέρας και παιδιού, αλλά και τη ροή ολόκληρης της ζωής. Η συμφωνία αυτή δεν είναι μονόπλευρη. Δεν ήταν η ψυχή σου που απλώς ζήτησε να διδαχθεί. Ήταν ένας αμοιβαίος όρκος. Θα μάθουμε και οι δύο. Η μητέρα σου έχει επίσης μαθήματα να πάρει από τη δική σου ύπαρξη. Ίσως η ψυχή σου να ανέλαβε να της δείξει την άνευόρον αγάπη μέσα από τη δική σου ευαλωτότητα όταν ήσουν παιδί.
Ίσως να τη βοήθησες να σπάσει τα όρια των δικών της πεποιθήσεων μέσα από την αντίστασή σου στην εφηβεία. Κάθε στάδιο της ζωής σου, κάθε δυσκολία ή χαρά ήταν προγραμματισμένο σαν ένα κεφάλαιο αυτού του συμβολέου. Και το πιο εντυπωσιακό, όλα αυτά τα συμβόλαια βασίζονται στην πιο αγνή μορφή αγάπης που υπάρχει. Ακόμα και όταν η μητέρα σου φαίνεται να σε πληγώνει, στην πραγματικότητα εκπληρώνει έναν ιερό ρόλο που η ίδια αποδέχτηκε πολύ πριν γεννηθείς. Και εσύ, με τη σειρά σου, μέσα από τις αντιδράσεις σου, τις επιλογές σου, τη δική σου ορίμανση, την βοηθάς να εξελιχθεί. Η σχέση σας είναι ένας αμοιβαίος καθρέφτης, ένα αόρατο πεδίο ανταλλαγής γνώσης και εμπειρίας. Αυτό που για τον άνθρωπο μοιάζει με σύγκρουση, για τις ψυχές είναι συνεργασία. Σκέψου τις πιο δύσκολες στιγμές με τη μητέρα σου. Τους καυγάδες, τις σιωπές, τις απογοητεύσεις. Στο επίπεδο της ψυχής, τα είχατε ήδη προβλέψει. Είχατε συμφωνήσει να περάσετε μέσα από αυτά για να ανακαλύψετε και οι δύο κάτι βαθύτερο. Όχι για να υποφέρετε, αλλά για να μάθετε μέσα από την εμπειρία. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να δεχόμαστε την κακομεταχείριση ή να αγνοούμε τη βία. Σημαίνει ότι μπορούμε να αναγνωρίσουμε τον πνευματικό σκοπό πίσω από τις δύσκολες εμπειρίες και να τις μεταμορφώσουμε με σοφία. Όταν αρχίζεις να βλέπεις έτσι τη σχέση σας, ολόκληρη η οικογενειακή σου ιστορία φωτίζεται διαφορετικά. Δεν βλέπεις πια τις συγκρούσεις σαν αποτυχίες, αλλά σαν κομμάτια ενός προγραμματισμένου μονοπατιού εξέλιξης. Οι ίδιες επαναλαμβανόμενες συμπεριφορές δεν είναι απλές συνήθειες, αλλά καρμικά μοτίβα που ζητούν λύτρωση. Και αυτό εξηγεί γιατί σε πολλές οικογένειες βλέπουμε τα ίδια θέματα να επανέρχονται, από μητέρα σε κόρη, από πατέρα σε γιο. Είναι κύκλοι που δεν έχουν ακόμη ολοκληρωθεί, συμφωνίες που δεν έχουν ακόμη λυθεί, ψυχές που επιστρέφουν μαζί ξανά και ξανά, ώσπου να μάθουν το μάθημα που άφησαν στη μέση. Η μητέρα σου μπορεί να συμφώνησε να είναι ο καταλύτης που θα σε βοηθούσε να χτίσεις τη δύναμή σου. Εσύ μπορεί να συμφώνησες να γίνεις ο καθρέφτης που θα της δείξει τις δικές της πληγές. Και μέσα σε αυτό το αμοιβαίο παιχνίδι καθρεφτισμών, και οι δύο θεραπεύεστε. Γιατί πίσω από την ανθρώπινη σύγκρουση υπάρχει πάντα ένα πνευματικό σχέδιο. Μια συνειδητή αλληλεπίδραση δύο ψυχών που μαθαίνουν μέσα από την τριβή. Μα υπάρχει κάτι ακόμη βαθύτερο που κυβερνά αυτήν την επιλογή, το κάρμα. Όχι σαν τιμωρία, αλλά σαν μηχανισμός εκπαίδευσης. Το κάρμα είναι ο τρόπος με τον οποίο το σύμπαν εξισορροπεί τις εμπειρίες, έτσι ώστε κάθε ψυχή να μάθει όσα χρειάζεται για να οριμάσει. Και οι οικογενειακές σχέσεις είναι το πιο ισχυρό πεδίο εφαρμογής του. Η ψυχή σου δεν διάλεξε μόνο τη μητέρα σου ως άτομο, αλλά και ολόκληρη τη γενεαλογική της γραμμή. Επέλεξε τα πρότυπα, τις πεποιθήσεις, τις πληγές και τα χαρίσματα που μεταφέρονται μέσα στους αιώνες. Διάλεξε με άλλα λόγια μια ολόκληρη βιβλιοθήκη εμπειριών για να εργαστεί πάνω σε αυτές. Φαντάσου μια τεράστια βιβλιοθήκη, όπου κάθε ράφι αντιπροσωπεύει μια οικογενειακή γραμμή. Κάθε βιβλίο σε εκείνο το ράφι περιέχει τις εμπειρίες, τις χαρές, τις αποτυχίες και τις άλυτες πληγές μιας γενιάς. Όταν η ψυχή σου επέλεξε τη μητέρα σου, στην πραγματικότητα επέλεξε πρόσβαση σε ολόκληρη αυτή τη βιβλιοθήκη. Κληρονόμησες όχι μόνο χαρακτηριστικά του σώματος, αλλά και ενεργειακά μοτίβα που διαπερνούν γενιές. Ίσως κουβαλάς τον φόβο μιας προγιαγιάς που έχασε παιδί. Ίσως έχεις το ταλέντο ενός προπάπου που δεν μπόρεσε ποτέ να το εκφράσει. Ίσως επαναλαμβάνεις έναν κύκλο δύσκολων σχέσεων που υπάρχει στην οικογένεια εδώ και δεκαετίες. Αλλά εδώ βρίσκεται το κρίσιμο σημείο. Δεν τα κληρονόμησες για να τα συνεχίσεις. Τα κληρονόμησες για να τα θεραπεύσεις. Η ψυχή σου προσφέρθηκε να γίνει εκείνη που θα σπάσει τον κύκλο. Είσαι ο κρίκος της αλυσίδας που έχει τη δύναμη να την σπάσει. Και όταν το κάνεις, απελευθερώνεις όχι μόνο τον εαυτό σου, αλλά και όλους όσους ήρθαν πριν και όσους θα έρθουν μετά. Η ενέργεια της οικογένειας αλλάζει μέσα από εσένα. Η θεραπεία σου γίνεται συλλογική. Ίσως στην οικογένειά σου οι γυναίκες θυσιάζονταν για τους άλλους, ξεχνώντας τον εαυτό τους.
Ήρθες για να μάθεις τα όρια, να διδάξεις την ισορροπία. Ίσως οι άντρες δεν μπορούσαν να εκφράσουν συναισθήματα. Ήρθες για να ανοίξεις αυτήν την πόρτα και να φέρεις ευαισθησία εκεί που υπήρχε σιωπή. Και μέσα από εσένα αλλάζει ολόκληρη η γραμμή. Η ψυχή σου δεν διάλεξε τη μητέρα σου επειδή ήταν εύκολο. Την διάλεξε γιατί ήξερες ότι μέσα από αυτή θα μπορέσεις να μεταμορφώσεις το παρελθόν, το δικό σου και των προγόνων σου. Υπάρχει κάτι σχεδόν ιερό στη σχέση με τη μητέρα. Είναι ο πρώτος καθρέφτης μέσα από τον οποίο βλέπεις τον κόσμο και ταυτόχρονα ο πρώτος άνθρωπος που σε κοιτάζει πριν μάθεις να βλέπεις. Από τη στιγμή που γεννιέσαι, η ψυχή σου αρχίζει να μαθαίνει μέσα από αυτή τη σχέση τα πιο βαθιά μαθήματα για την ανθρώπινη εμπειρία. Η μητέρα σου είναι ο πρώτος δάσκαλος στη ζωή σου. Όχι γιατί στοχεύει να γίνει δασκάλα, αλλά γιατί μέσα από εκείνη μαθαίνεις όλα όσα καθορίζουν τον τρόπο που αγαπάς, εμπιστεύεσαι, συνδέεσαι και αναγνωρίζεις την αξία σου. Σκέψου τα πρώτα σου χρόνια. Πώς σε αγκάλιαζε όταν έκλαιγες, πώς σε τάιζε, πώς αντιδρούσες στις ανάγκες σου. Από εκείνες τις πρώτες στιγμές διαμορφώθηκε η αίσθηση ασφάλειας μέσα σου. Αν η παρουσία της ήταν σταθερή, έμαθες πως ο κόσμος είναι ένα μέρος που μπορείς να εμπιστευτείς. Αν ήταν απρόβλεπτη, έμαθες να φοβάσαι τη μεταβολή. Κάθε της κίνηση έγινε κώδικας που γράφτηκε βαθιά στο ασυνείδητο, μια γλώσσα που συνεχίζει να καθορίζει τις σχέσεις σου και την εικόνα που έχεις για τον εαυτό σου. Ακόμα και οι πιο δύσκολες εμπειρίες δεν είναι τυχαίες. Όταν η μητέρα σου δεν μπόρεσε να σταθεί όπως θα ήθελες, στην πραγματικότητα σου έδωσε την ευκαιρία να μάθεις κάτι που κανείς άλλος δεν θα μπορούσε να σου δείξει. Τη δύναμη του να αγαπάς τον εαυτό σου. Γιατί η αγάπη που δεν πήρες γίνεται ο σπόρος της αυτογνωσίας σου. Η σιωπή της γίνεται η πρόκληση να ακούσεις τη δική σου φωνή. Η απουσία της γίνεται ο δρόμος για να μάθεις να είσαι παρόν για τον εαυτό σου. Όλα αυτά δεν είναι θεωρίες. Είναι τρόποι με τους οποίους το σύμπαν σε διδάσκει μέσα από τη σχέση που έχεις με τη μητέρα σου. Μπορεί να σου δίδαξε εμπιστοσύνη ή φόβο, αγάπη ή προσκόλληση, αποδοχή ή απόρριψη. Όποιο κι αν είναι το μάθημα που η ψυχή σου επέλεξε να πάρει. Κάθε παιδικό τραύμα είναι ένας καθρέφτης μιας μεγαλύτερης πνευματικής πρόθεσης. Να αναγνωρίσεις την πηγή της δικής σου αξίας, πέρα από την εξωτερική επιβεβαίωση. Κάποιοι άνθρωποι είχαν τη χαρά να μεγαλώσουν με μητέρες που πρόσφεραν ανεπιφύλακτη αγάπη. Από αυτές έμαθαν πως αξίζουν αγάπη απλώς επειδή υπάρχουν. Άλλοι όμως χρειάστηκε να ανακαλύψουν αυτή την αγάπη μόνοι τους, επειδή η μητέρα τους δεν μπορούσε να την εκφράσει. Και όσο κι αν αυτό φαίνεται σκληρό, είναι ένα από τα πιο ισχυρά μαθήματα που μπορεί να μάθει μια ψυχή. Γιατί μόνο όταν δεν παίρνεις την αγάπη απ' έξω, αρχίζεις να αναζητάς την πηγή της μέσα σου. Αν η μητέρα σου σε αγαπούσε υπό όρους, ίσως έμαθες πως η αποδοχή πρέπει να κερδίζεται. Μα στην πορεία, η ψυχή σου θα σε οδηγήσει να συνειδητοποιήσεις ότι η πραγματική αξία δεν εξαρτάται από τίποτα εξωτερικό. Αν σου έδινε αγάπη αλλά σε ασφικτική μορφή, έμαθες ότι η αληθινή αγάπη χρειάζεται και ελευθερία. Αν ήταν ασταθής, σου έμαθε να μην εξαρτάς τη γαλήνη σου από τη συναισθηματική της μεταβλητότητα. Κάθε μορφή αγάπης ή η έλλειψής της έγινε ένα διαφορετικό μονοπάτι προς την ίδια αλήθεια. Ότι ο πυρήνας της αγάπης βρίσκεται μέσα σου. Όταν αρχίζεις να βλέπεις τη μητέρα σου, όχι μόνο ως άνθρωπο, αλλά ως ψυχή που συμφώνησε να σε καθοδηγήσει μέσα από το φως και τη σκιά της, τότε η καρδιά σου μαλακώνει. Δεν σημαίνει πως δικαιολογείς τον πόνο ή αγνοείς τα λάθη. Σημαίνει πως αναγνωρίζεις τον σκοπό πίσω από κάθε εμπειρία. Και τότε γεννιέται κάτι που μοιάζει με συγχώρεση. Όχι η συγχώρεση που χαρίζει ο νικητής στον ηττημένο, αλλά εκείνη που προκύπτει από την κατανόηση. Η κατανόηση πως και οι δύο κάνατε το καλύτερο που μπορούσατε μέσα στις συνθήκες που επιλέξατε πριν γεννηθείτε. Όμως η αλήθεια είναι πως τα πιο βαθιά μαθήματα δεν έρχονται από την αγάπη, αλλά από το τραύμα. Το τραύμα είναι ο σπόρος της μεταμόρφωσης. Δεν έρχεται για να σε πληγώσει, αλλά για να σε αφυπνίσει.
Κάθε πληγή που κουβαλάς είναι μια πόρτα που περιμένει να την ανοίξεις για να δεις πίσω της τη δύναμή σου. Όταν σε εγκατέλειψαν, η ψυχή σου έμαθε να στέκεται μόνη της. Όταν σε απέρριψαν, έμαθες να βρίσκεις την αξία σου χωρίς επιβεβαίωση. Όταν σε έκριναν, έμαθες να εμπιστεύεσαι τη δική σου φωνή. Το τραύμα δεν είναι το τέλος, είναι η αρχή της συνειδητότητας. Όλα όσα βίωσες με τη μητέρα σου, τα λόγια, οι σιωπές, οι αντιθέσεις, ήταν εργαλεία διαμόρφωσης. Η ψυχή σου δεν επέλεξε εύκολες εμπειρίες, γιατί ήξερε ότι μέσα από τη δυσκολία θα γεννηθεί η σοφία. Το να θεραπεύσεις το μητρικό τραύμα δεν σημαίνει να ξεχάσεις ή να σβήσεις το παρελθόν. Σημαίνει να μετατρέψεις αυτό που σε πόνεσε σε φως. Να πάρεις ό,τι σε λύγησε και να το κάνεις δύναμη. Να κοιτάξεις τη μητέρα σου και να καταλάβεις ότι ακόμη και εκείνη η πιο σκοτεινή στιγμή ήταν ένα μέρος της συμφωνίας σας. Και όταν αρχίζεις να το κατανοείς αυτό, συνειδητοποιείς πως η μητέρα σου δεν ήταν μόνο η γυναίκα που σε γέννησε. Ήταν η ενσάρκωση ενός ολόκληρου καθρέφτη. Ό,τι αγαπάς εκείνη υπάρχει μέσα σου. Και ό,τι σε ενοχλεί επίσης. Αυτός είναι ο νόμος του καθρέφτη. Η μητέρα σου αντανακλά πλευρές του εαυτού σου που χρειάζονται αποδοχή, αγάπη ή μεταμόρφωση. Αν σε θυμώνει η αυστηρότητά της, ίσως γιατί αρνείσαι τη δική σου εσωτερική πειθαρχία. Αν σε πληγώνει η ψυχρότητά της, ίσως γιατί φοβάσαι τη δική σου ευαισθησία. Κάθε αντίδραση είναι ένα μήνυμα. Δες αυτό μέσα σου. Αυτός ο καθρέφτης λειτουργεί και προς τα πίσω. Και εσύ με τη σειρά σου καθρεφτίζεις τη μητέρα σου όσα εκείνη δεν έχει ακόμα αποδεχτεί. Η επιτυχία σου της θυμίζει τα όνειρα που δεν τόλμησε. Η ανεξαρτησία σου της δείχνει τα δεσμά που δεν έσπασε. Η αγάπη σου για τη ζωή της αποκαλύπτει τη χαρά που είχε ξεχάσει. Κι έτσι, χωρίς να το καταλαβαίνετε, διδάσκεται ο ένας τον άλλον. Γι' αυτό και όσο εσύ θεραπεύεσαι, αλλάζει και εκείνη. Όσο αποδέχεσαι τα μέρη του εαυτού σου που κάποτε πολεμούσες, μαλακώνει και ο τρόπος που τη βλέπεις. Όταν σταματήσεις να την αντιπαλεύεσαι εσωτερικά, πάβεις να χρειάζεσαι τη σύγκρουση. Ο καθρέφτης ησυχάζει. Και αυτό είναι ίσως το πιο όμορφο δώρο που μπορείς να της κάνεις. Να την ελευθερώσεις μέσα από τη δική σου επίγνωση. Υπάρχουν στιγμές που οι σχέσεις αυτές μοιάζουν αξεπέραστες, που ο πόνος είναι τόσο βαθύς, ώστε το μυαλό δεν μπορεί να τον χωρέσει. Αλλά εκεί ακριβώς κρύβεται η μεταμόρφωση. Η στιγμή που δεν μπορείς να την καταλάβεις με τη λογική, είναι η στιγμή που η ψυχή σου σε καλεί να τη δεις αλλιώς. Όχι σαν ιστορία πόνου, αλλά σαν διαδρομή επιστροφής στον εαυτό. Όταν καταφέρνεις να κοιτάξεις τη μητέρα σου πέρα από τις πράξεις, να δεις την ψυχή πίσω από το βλέμμα της, τότε κάτι αλλάζει ανεπαίσθητα αλλά οριστικά. Η καρδιά σου ανοίγει και εκεί αρχίζει η αληθινή θεραπεία. Όσο πιο βαθιά κατανοείς αυτό το δέσιμο, τόσο πιο καθαρά βλέπεις πως οι ζωές σας είναι αλληλένδετες πέρα από τη βιολογία. Πώς δεν συναντηθήκατε τυχαία? Πώς συναντηθήκατε για να ολοκληρώσετε κάτι που ξεκίνησε πολύ παλιά? Και μπορεί να μην το θυμάσαι, αλλά το ένστικτό σου το γνωρίζει. Το νιώθεις σε εκείνες τις στιγμές που, παρά όλα, κάτι σε κρατά δεμένο μαζί της. Σε εκείνες τις στιγμές που η καρδιά σου μαλακώνει χωρίς λόγο. Είναι η μνήμη της ψυχής σου που θυμάται ότι αυτή η ιστορία δεν ξεκινά ούτε τελειώνει σε αυτή τη ζωή. Υπάρχουν δεσμοί που δεν λύνονται ούτε με τον χρόνο ούτε με τη σιωπή. Είναι εκείνοι οι δεσμοί που έχουν τις ρίζες τους πέρα από τη γη, στις συναντήσεις των ψυχών πριν από τη γέννηση. Ο δεσμός με τη μητέρα σου είναι ένας από αυτούς. Και όσο κι αν αλλάζουν οι μορφές, οι εποχές και οι ζωές, η ουσία αυτής της ένωσης μένει η ίδια. Δύο ψυχές που επέλεξαν να βοηθήσουν η μία την άλλη να θυμηθούν ποια πραγματικά είναι. Ίσως γι' αυτό μερικές φορές νιώθεις μία ανεξήγητη οικειότητα μαζί της, σαν να τη γνωρίζεις εδώ και αιώνες. Ίσως άλλες φορές νιώθεις μία ανεξήγητη απόσταση, σαν να μην σας συνδέει τίποτα. Και στις δύο περιπτώσεις, η ψυχή αναγνωρίζει κάτι βαθύτερο. Αυτό που θυμάσαι χωρίς να θυμάσαι.
Γιατί πολλές φορές η ψυχή επιστρέφει ξανά και ξανά με τις ίδιες ψυχές, αλλάζοντας ρόλους. Μπορεί κάποτε να ήσουν εσύ ο γονιός και εκείνη το παιδί. Μπορεί να ήσασταν αδέλφια, φίλοι ή συνοδοιπόροι σε μια άλλη εποχή. Αυτές οι αόρατες μνήμες δημιουργούν ένα πλέγμα συναισθημάτων που δύσκολα εξηγείται με τη λογική. Μα αυτό που αισθάνεσαι, είτε τρυφερότητα είτε πόνο, είναι πάντα μια μορφή αναγνώρισης. Οι ψυχές που έχουν περπατήσει πολλές φορές μαζί συναντιούνται ξανά για να ολοκληρώσουν μαθήματα που έμειναν στη μέση. Γι' αυτό συχνά βλέπεις τα ίδια μοτίβα να επαναλαμβάνονται. Οι ίδιοι καυγάδες, τα ίδια θέματα, οι ίδιες σιωπές. Είναι σαν η ζωή να σε καλεί ξανά να μάθεις αυτό που κάποτε δεν ολοκλήρωσες. Η επανάληψη δεν είναι τιμωρία, είναι πρόσκληση. Μια δεύτερη ευκαιρία για κατανόηση, για επίγνωση, για απελευθέρωση. Και υπάρχουν και οι στιγμές που νιώθεις πως η σύνδεσή σας ξεπερνά τα όρια της ύλης. Στιγμές που τη σκέφτεσαι και ξαφνικά σε παίρνει τηλέφωνο. Που λες κάτι και εκείνη το συμπληρώνει χωρίς να το γνωρίζει. Που νιώθεις την παρουσία της πριν καν τη δεις. Αυτές οι συγχρονικότητες δεν είναι τυχαίες. Είναι το αποτύπωμα ενός δεσμού ενεργειακού, ενός διάβλου που ενώνει δύο ψυχές σε ένα επίπεδο πέρα από τον χρόνο. Μερικές φορές, ακόμη και τα όνειρα λειτουργούν σαν υπενθύμηση αυτής της σύνδεσης. Όνειρα που μοιάζουν αληθινά, που διαδραματίζονται σε εποχές που δεν έζησες, όπου η ρόλη είναι διαφορετική, αλλά η οικειότητα η ίδια. Είναι η ψυχή που θυμάται, αλλά και οι εντονότερες συγκρούσεις κρύβουν μέσα τους ίχνη αυτής της μνήμης. Όταν κάτι που λέει σε πονάει πιο πολύ από όσο θα έπρεπε, όταν μια απλή φράση σου προκαλεί θυμό ή θλίψη δυσανάλογη με την περίσταση, τότε πιθανότατα αγγίζει μια πληγή παλαιότερη από αυτή τη ζωή. Είναι εκείνες οι παλιές ενεργειακές εκκρεμότητες που ζητούν να κλείσουν, όχι με λόγια, αλλά με επίγνωση. Όσο τις αρνείσαι, επανέρχονται. Όσο τις βλέπεις με καθαρό βλέμμα, αρχίζουν να διαλύονται. Γιατί το φως της κατανόησης είναι πιο ισχυρό από οποιοδήποτε παλιό σκοτάδι. Κι έτσι, σταδιακά, αρχίζεις να βλέπεις τη μητέρα σου όχι ως ρόλο, αλλά ως ψυχή. Μια ψυχή που κουβαλά και εκείνη τις δικές της πληγές, τα δικά της μαθήματα, τις δικές της αναζητήσεις. Μια ψυχή που κάποτε δέχτηκε να γίνει το εργαλείο μέσα από το οποίο εσύ θα εξελιχθείς, ακόμη και αν αυτό σήμαινε ότι θα παρεξηγηθεί, θα πονέσει ή θα σε πληγώσει. Αυτό δεν σημαίνει πως πρέπει να την εξιδανικεύσεις. Σημαίνει να τη δεις πέρα από το προσωπείο, με το βλέμμα της ψυχής που αναγνωρίζει τη θυσία της διδασκαλίας. Γιατί τελικά η μητέρα σου ήταν και είναι ο πιο σπουδαίος σου δάσκαλος. Όχι γιατί σε έκανε ό,τι είσαι, αλλά γιατί μέσα από εκείνη βρήκες ποιος δεν είσαι. Μέσα από τις συγκρούσεις μαζί της ανακάλυψες τη φωνή σου. Μέσα από τις αποστάσεις έμαθες την αξία της σύνδεσης. Μέσα από τις πληγές έμαθες τη δύναμη της συγχώρεσης. Κάθε δυσκολία ήταν ένα βήμα πιο κοντά στο ποιος πραγματικά είσαι. Και όταν φτάσεις να το συνειδητοποιήσεις αυτό, γεννιέται μια νέα μορφή αγάπης, όχι συναισθηματική, αλλά πνευματική. Η αγάπη που δεν χρειάζεται ανταπόδοση. Η αγάπη που δεν ζητά, δεν απαιτεί, δεν συγκρίνει. Η αγάπη που κοιτά τον άλλον και λέει «Σε βλέπω, σε ευχαριστώ, καταλαβαίνω». Αυτή είναι η στιγμή που η ψυχή ολοκληρώνει τον κύκλο της με ειρήνη. Όχι γιατί όλα ήταν τέλεια, αλλά γιατί όλα απέκτησαν νόημα. Και εκεί, στο τέλος αυτού του κύκλου κατανόησης, έρχεται μια νέα επίγνωση. Ότι η μητέρα σου δεν ήταν απλώς η αρχή της ζωής σου. Ήταν το δώρο που έδωσε η ψυχή σου στον εαυτό της. Ένα δώρο προσεκτικά επιλεγμένο, απόλυτα ταιριαστό με την πορεία που επέλεξες να ακολουθήσεις. Κάθε χαρά, κάθε πληγή, κάθε λέξη που υπόθηκε ή δεν υπόθηκε ήταν κομμάτι αυτού του δώρου. Και όταν μπορέσεις να το δεις έτσι, χωρίς θυμό, χωρίς ενοχή, χωρίς προσκόλληση, τότε φτάνεις στην ουσία της ελευθερίας. Γιατί να τιμάς τη μητέρα σου δεν σημαίνει να ξεχνάς όσα έγιναν.
σημαίνει να αναγνωρίζεις πως η ψυχή σου είχε το θάρρος να επιλέξει ακριβώς αυτή τη διαδρομή, ακριβώς αυτόν τον καθρέφτη, για να θυμηθεί την αληθινή της φύση. Να λες ευχαριστώ, όχι για τον πόνο, αλλά για τη δύναμη που γεννήθηκε μέσα από αυτόν. Ευχαριστώ, όχι για τα όρια, αλλά για την ελευθερία που ανακάλυψες μέσα από αυτά. Κάθε εμπειρία, ακόμη και η πιο σκοτεινή, ήταν ένας κρίκος στην αλυσίδα της αφύπνισής σου. Από αυτή τη στιγμή και μετά, η σχέση σου μαζί της δεν χρειάζεται να βασίζεται σε ό,τι υπήρξε, αλλά σε ό,τι κατανοείς. Δεν έχει σημασία αν μιλάτε ή όχι, αν είστε κοντά ή μακριά. Η ενέργεια της σύνδεσης δεν γνωρίζει από αποστάσεις. Η θεραπεία δεν συμβαίνει πάντα με λόγια ή συναντήσεις. Συμβαίνει μέσα σου τη στιγμή που αποφασίζεις να δεις τη μητέρα σου ως ψυχή και όχι μόνο ως ρόλο. Τη στιγμή που συνειδητοποιείς ότι ο δεσμός σας είναι ένας κύκλος αγάπης που απλώς αλλάζει μορφές μέσα στον χρόνο. Κάποια μέρα, όταν κοιτάξεις πίσω σου, θα δεις πως οι μεγαλύτερες σου δυνάμεις γεννήθηκαν μέσα από εκείνες τις πιο δύσκολες στιγμές μαζί της. Θα δεις πως χωρίς αυτές δεν θα είχες ανακαλύψει τη σοφία, την ενσυναίσθηση, την κατανόηση που σε χαρακτηρίζουν σήμερα. Θα καταλάβεις πως τίποτα δεν πήγε χαμένο. Όλα σε οδήγησαν εδώ, στην επίγνωση του ποιος είσαι και γιατί ήρθες. Και τότε θα μπορέσεις να της πεις, έστω και σιωπηλά, «Σε ευχαριστώ που συμφώνησες να παίξεις αυτόν τον δύσκολο ρόλο για χάρη της ψυχής μου. Σε ευχαριστώ που με βοήθησες να θυμηθώ την αλήθεια μου. Γιατί η μεγαλύτερη τιμή που μπορείς να της αποδώσεις δεν είναι να ζήσεις όπως θα ήθελε εκείνη, αλλά να ζήσεις όπως σχεδίασε η ψυχή σου. Να αξιοποιήσεις όλα όσα σου έμαθε, με λόγια ή με σιωπή, για να δημιουργήσεις μια ζωή συνειδητή, ελεύθερη, γεμάτη νόημα. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο ολοκληρώνεται το συμβόλαιο ανάμεσα στις ψυχές σας. Όχι με απολογίες ή συγγνώμες, αλλά με επίγνωση. Όταν παίρνεις την ευθύνη της ζωής σου, όταν σταματάς να αναζητάς φταίχτες και αρχίζεις να βλέπεις το νόημα πίσω από τα γεγονότα, τότε το συμβόλαιο έχει εκπληρωθεί. Η ψυχή σου μπορεί να προχωρήσει. Και η δική της επίσης. Από εκεί και πέρα, η σχέση σας μεταμορφώνεται σε κάτι πιο ήσυχο, πιο καθαρό, πιο αληθινό. Δεν χρειάζεται πια να αποδεικνύεις τίποτα. Δεν χρειάζεται να γιατρεύεις τίποτα. Απλώς αγαπάς. Αγαπάς τη διαδρομή, τα μαθήματα, την ψυχή που σε έφερε εδώ. Και αυτή η αγάπη δεν έχει τέλος. Γιατί είναι η ίδια η ουσία της ψυχής σου που αναγνωρίζει την προέλευσή της. Η ψυχή που θυμάται, που ευγνωμονεί και που τελικά ελευθερώνεται.